Σήμερα θα ασχοληθούμε με τους πίνακες στο Open Office. Τι είναι ο πίνακας? Ο πίνακας είναι ένα απογόνιο το οποίο αποτελείται από γραμμές στήλες και η συνάξη των γραμμών και στυλών μαζί με μια περιοχή η οποία λέγεται κελί. Οι πίνακες χρησιμοποιούνται για να εισάγουμε δεδομένα κατηγοριοποιημένα. Ας δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε πίνακες στο Open Office και συγκεκριμένα στο Writer του Open Office. Έχω πολλούς τρόπους για να δημιουργήσω πίνακες. Ο πρώτος είναι με τη χρήση του εικονιδίου αυτού που λέγεται πίνακας και ο δεύτερος είναι μέσω του μενού επιλογών, έτσι πίνακας, εισαγωγή, πίνακα. Χρησιμοποιώ τον πρώτο τρόπο που είναι πιο εύκολο. Αριστερό κλικ στο βελάκι που είναι δίπλα από το εικονίδιο του πίνακα και εμφανίζεται αυτή η εικονίτσα. Σε αυτή την εικονίτσα μετακινώντας το δίκτυο ποντικού κατάλληλα καθορίζω τον αριθμό των γραμμών και τον αριθμό των στυλών που θα έχει ο πίνακας μου. Έτσι, ο πίνακας μου τώρα τι θα έχει? Θα έχει 3 στήλες και 4 γραμμές. Ωραία, αριστερό κλικ εδώ, δημιουργήθηκε ο πίνακας και μόλις δημιουργηθεί ο πίνακας, βλέπετε εδώ πάνω αριστερά εμφανίζεται η εργαλειοθήκη του πίνακα. Η εργαλειοθήκη του πίνακα μας δίνει επιπλέον δυνατότητες αναφορικά με την μορφοποίηση του πίνακά μας. Πριν όμως δούμε την εργαλειοθήκη αυτή, θα ήθελα να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να αλλάξουμε το πλάτος των στυλών. Μετακινούμε το δίκτυο ποντικού στη διαχωριστική γραμμή των δύο στυλών. Παρατηρούμε ότι ο δίκτυος αλλάζει μορφή. Όταν αλλάζει μορφή, πατάμε το αριστερό πλήστρο, το κρατάμε πατημένο και με σύλλο και άφησε μετακινούμε το δίκτυο ποντικού δεξιά ή αριστερά μέχρι η στήλη μας να πάρει το κατάλληλο πλάτος. Αυτό είναι το δίκτυο ποντικού. Με ανάλογο τρόπο αλλάζει και το ύψος της στήλης μου, της γραμμής μου. Βλέπουμε. Λοιπόν, έγινε η αλλαγή των διαστάσεων των στυλών και των γραμμών. Μπορεί τώρα κάποια στιγμή να θέλω να προσθέσω στον πίνακα μου γραμμές και στήλες. Πώς το κάνω αυτό? Μετακινώ το δίκτυο του ποντικού σε ένα κελί της γραμμής, μετά από την οποία θέλω να εμφανιστεί η γραμμή που θα εισάγω. Δηλαδή, θέλω να εισάγω μια καινούργια γραμμή μετά από αυτήν εδώ. Τι κάνω? Μετακινώ το δίκτυο του ποντικού εδώ και στη συνέχεια πατάω αυτό το εικονίδιο που είναι εισαγωγή γραμμών. Βλέπουμε μπήκε μια γραμμή, μπήκε δεύτερη γραμμή. Θα το κάνω ακόμα πιο ορατό. Το βλέπουμε? Ωραία. Με ανάλογο τρόπο λειτουργώ για την εισαγωγή στυλών. Μετακινώ το δίκτυο ποντικού σε ένα κελί της στήλης, μετά από την οποία θέλω να εισαχθεί η καινούργια μου στήλη. Έστω και θέλω να βάλω μια στήλη μετά από αυτήν εδώ. Τι κάνω? Αριστερό κλικ σε οποιοδήποτε κελί εδώ μέσα και πατάω το εικονίδιο που είναι εισαγωγή στυλών. Και εισάγω την καινούργια στήλη. Έβαλα τις στήλες, κάνω τη δουλειά μου στον πίνακα, κάποια στιγμή δεν χρειάζομαι μια γραμμή. Θέλω να τη διαγράψω. Πώς το κάνω? Ας υποθέσουμε ότι θέλω να διαγράψω στην εδώ τη γραμμή. Αριστερό κλικ σε οποιοδήποτε κελί της γραμμής και στη συνέχεια πατάω αυτό το εικονίδιο που λέει διαγραφή γραμμών. Και έφυγε συγκεκριμένη γραμμή. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να διαγράψουμε μία στήλη. Αριστερό κλικ, να λοιπόν αυτή η στήλη που έχει κείμενο, αριστερό κλικ σε ένα οποιοδήποτε κελί της στήλης μου και πατάω αυτό εδώ που λέει διαγραφή στυλών και αμέσως διάγραφα τη στήλη μου. Κάποιες φορές μπορεί να είναι απαραίτητο ένα κελί του πίνακά μου να το χωρίσω σε περισσότερα κελιά. Θέλω αυτό εδώ να το χωρίσω σε περισσότερα κελιά. Πώς το κάνω? Αριστερό κλικ στο κελί και στη συνέχεια χρησιμοποιώ το εικονίδιο που λέει διέρεση κελιών. Και εδώ μου λέει σε πόσα κελιά θα το χωρίσει? Λέω σε 4. Πότε θα γίνει ο ορισμός? Οριζόντιος ή κατακόρυφα? Διαλέγω το οριζόντιο, που δείτε πως είναι, έτσι είναι οριζόντιος, και θα διαλέξω και τον κατακόρυφο τώρα για να το δείτε και αυτό πως είναι.
4 πάλι. Δείτε το ένα, δείτε και το άλλο. Πολλές φορές τώρα πάλι μπορεί να είναι απαραίτητο 2 περισσότερα κελιά να ενωθούν σε ένα. Πώς γίνεται αυτό? Με στήρε και άφησε επιλέγω τα κελιά τα οποία θέλω να ενώσω. Και στη συνέχεια πατάω το εικονίδιο που λέει συγχώνευση κελιών. Και αμέσως τα 2 κελιά γίνανε ένα. Εντάξει, παιδιά μου. Σε έναν πίνακα, σε ένα κελί ενός πίνακα, μπορώ να εισάγω έναν άλλο πίνακα. Ας υποθέσουμε ότι αυτό το κελί θέλω να εισάγω αυτόν εδώ τον πίνακα. Πώς το κάνω? Αριστερό κλικ και επιλέγω πόσες γραμμές και πόσες πίνες θέλουμε να έχει. Έγινε η εισαγωγή. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να επιλέξουμε γραμμές, πίνες ή τον πίνακα ολόκληρο. Και γιατί να το κάνουμε αυτό? Διότι μπορεί να θέλουμε να μορφοποιήσουμε το κείμενο που υπάρχει σε μία γραμμή, σε μία στήλη κτλ. Θέλουμε να επιλέξουμε λοιπόν την πρώτη στήλη. Πώς την επιλέγω? Μετακινώ το δίσκο ποντική πάνω από τη στήλη, βλέπω ότι γίνεται βέλος, οπότε πατάω το αριστερό πλήκτρο του ποντικού και αμέσως επέλεξα την πρώτη στήλη. Αν θέλω να επιλέξω πολλές στήλες, με στήρε και άφησε, έτσι επιλέγω τις στήλες που επιθυμώ. Με ανάλογο τρόπο λειτουργώ και για τις γραμμές. Μία ή περισσότερες. Αν θέλω να επιλέξω ολόκληρο τον πίνακα, μετακινώ το δίσκο ποντική στη γωνία πάνω αριστερά και μόλις γίνει διαγώνιο βέλος, πατάω το αριστερό πλήκτρο και αμέσως έχω επιλέξει ολόκληρο τον πίνακα. Ωραία. Επιλέγω λοιπόν την πρώτη στιγμή, να δείτε πως την επιλέγω και διαλέγω για τα γράμματά μου να είναι έντονα, να είναι υπογραμμισμένα, να είναι σε μέγεθος 14, να έχουν στήριξη στο κέντρο, να έχουν χρώμα κόκκινο, έτσι. Και αν θέλω, αυτή εδώ η στήριξη είναι η οριζόντια στήριξη. Αν θέλω όμως μπορεί να ρυθμίσω και την κατακόρυφη στήριξη. Τη ρυθμίζω με αυτά τα 3 εικονίδια. Με αυτό το εικονίδιο λέω ότι το κείμενό μου θα βρίσκεται στο πάνω μέρος των κελιών. Με αυτό στο κέντρο και αυτό στο κάτω μέρος. Δηλαδή αυτό είναι κατακόρυφη στήριξη. Τελείωσε τώρα λοιπόν αυτό. Πάω να εισάγω καινούργιο κείμενο να δω πώς θα εμφανίζεται. Το βλέπουμε? Γίνεται το ίδιο και το διπλανό κελί που δεν το επέλεξα πριν? Όχι. Πάμε να δούμε τώρα με ποιον τρόπο μπορώ να μορφοποιήσω τον πίνακά μου. Πρώτα απ' όλα πρέπει να τον επιλέξω. Τον επέλεξα τον πίνακά μου. Μορφοποίηση. Πώς την κάνω? Πρώτα απ' όλα χρησιμοποιώ το εργαλείο που λέει χρώμα φόντου. Τι κάνω με αυτό το εργαλείο? Βάζω χρώμα φόντου στον πίνακά μου. Δείτε πώς λειτουργεί. Αριστερό κλικ εδώ. Διαλέγω ένα χρώμα από τα διαθέσιμα. Αριστερό κλικ και αμέσως ο πίνακάς μου πήρε φόντο αυτό που επέλεξα. Πάμε να αλλάξουμε τα περιγράμματα. Επιλέγω το εργαλείο που λέει περίγραμμα και πατάω το τελευταίο εικονίδιο. Στη συνέχεια καθορίζω το χρώμα για τις γραμμές του περιγράμματος. Επέλεξα το μπλε. Βλέπετε ήδη έχει αλλάξει. Και πάω και επιλέγω τώρα το στυλ της γραμμής. Επιλέγω αυτό εδώ. Βλέπετε λοιπόν ότι με αυτόν τον τρόπο άλλαξα το περίγραμμα των κελιών του πίνακά μου. Πώς μπορώ να μορφοποιήσω τον εσωτερικό πίνακα? Ο εσωτερικός πίνακας δεν μπορεί να επιλεχθεί με τον τρόπο που επέλεξα τον εσωτερικό, δηλαδή να μετακινήσω το δίσκο ποντικού στην πάνω αριστερή γωνία και αυτό να γίνει βέλο. Πρέπει να επιλέξω ένα κελί του πίνακά μου. Αριστερό κλικ λοιπόν σε ένα οποιοδήποτε κελί του πίνακά μου και στη συνέχεια πάω πίνακα, επιλογή, πίνακα και τον επέλεξα. Αυτή την διαδικασία μπορεί να τη χρησιμοποιήσει και για τον εξωτερικό πίνακα. Έτσι. Επέλεξα λοιπόν τον πίνακά μου και πάμε να του κάνω μορφοποίηση. Χρησιμοποιώ τα ίδια εργαλεία. Βλέπουμε. Θα το δούμε τώρα. Εντάξει. Τι μπορούμε να κάνουμε στον εσωτερικό πίνακα?
Πρώτα απ' όλα προσέξτε ότι όταν αλλάζει το πλάτος του κελιού του πίνακα που τον περιέχει, αλλάζει αυτόματα και το πλάτος του περιεχόμενου πίνακα. Δεν συμπεριφέρεται όμως αν αλλάξετε το ίδιο, αν αλλάξετε το ύψος του κελιού. Έτσι. Τι μπορώ να κάνω, αλλάξω το ύψος του. Πώς μπορεί να γίνει η αλλαγή του ύψους? Πρέπει να τον επιλέξω πάλι, πίνακα, επιλογή, πίνακα και να χρησιμοποιήσω τις ιδιότητες πίνακα. Εδώ βέβαια μπορώ να αλλάξω μόνο το πλάτος, αλλά κοιτάξτε, το βλέπετε, άλλαξα με αυτόν τον τρόπο το πλάτος της πρώτης ύλης. Λοιπόν, να δούμε λιγάκι παιδιά το εργαλείο αυτό της αυτόματης μορφοποίησης. Τι μας επιτρέπει να κάνουμε αυτό το εργαλείο? Μας επιτρέπει να αλλάξουμε την εμφάνιση του πίνακά μας. Διαλέγω το καφέ, πατάω το OK και άλλαξε ο εσωτερικός πίνακας. Πάω να κάνω το ίδιο με τον εσωτερικό. Τον επιλέγω πρώτα απ' όλα. Και πατάω το OK. Και αμέσως θα άλλαξε και ο εξωτερικός πίνακας. Δημιουργώ έναν καινούργιο πίνακα με τον δεύτερο τρόπο, για να δείτε πώς δημιουργείται και με τον δεύτερο τρόπο. Πίνακα, συσταγωγή πίνακα. Δίνω ένα όνομα στον πίνακά μου. Διαλέγω να έχει 4 φύλλες, 3 γραμμές ή 4 γραμμές. Διαλέγω να έχει επικεφαλίδα, επανάληψη επικεφαλίδα. Εδώ άμα θέλω του βάζω αυτόματη μορφοποίηση. Αν θέλω, πατάω ακύρωση, πατάω OK και να πίνακας μου. Λοιπόν, πάμε να χρησιμοποιήσω το νέο πίνακα, το εργαλείο ιδιότητες πίνακα. Εδώ τι έχουμε? Σύγχυση. Αριστερά, δεξιά, στο κέντρο, η χειροκίνητα. Εδώ βέβαια είναι θέμα σύγχυσης, διότι ο πίνακας μου καταλαμβάνει όλη τη γραμμή. Του αλλάζω λίγο το μέγεθος. Του αλλάζω λίγο το μέγεθος και πάμε να ασχοληθούμε τώρα με τη σύγχυση από τις ιδιότητες. Ιδιότητες πίνακα, έτσι, καρτέλα πίνακα και αλλάζω τη σύγχυση. Έχουμε σύγχυση εδώ αριστερά. Θα του κάνω σύγχυση δεξιά. Αυτό εδώ τι μας δείχνει αυτοστασμό? Το πλάτος του πίνακά μου. Μου λέει δηλαδή ότι ο πίνακας είναι 330 και μου λέει ότι αυτή εδώ η απόσταση είναι 339. Πατάω το OK. Έτσι. Και θα δείτε τώρα ο πίνακας μου να εμφανίζεται στη δεξιά μεριά, και η απόσταση αυτή εδώ για το κενό αυτό κομμάτι που είναι 339 εμφανίζεται εδώ αριστερά. Πατάω OK, έγινε. Συνεχίζουμε στο κέντρο, πατάω OK, το βλέπετε και ξανακάνω και το αριστερά για να το δείτε. Ωραία. Συνεχίζουμε στις ιδιότητες, επιλέγω το φόντο, καρτέλα φόντο. Δείτε πώς μπορώ να αλλάξω το φόντο του πίνακα από τις ιδιότητες. Επιλέγω λοιπόν καρτέλα φόντο. Πρώτα όλοι όμως φροντίζω να επιλέξω τον πίνακά μου, έτσι.
ιδιότητες, καρτέλα φόντο, διαλέγω ένα χρώμα, όποιο θέλω, και πατάω το OK. Και αμέσως βλέπω ότι άλλαξε το φόντο του πίνακά μου. Πάω να ρυθμίσω τα περιγράμματα των κελιών, τα χρώματα των κελιών κτλ. Περίγραμμα. Διαλέγω από τα περιγράμματα το πιο τελευταίο. Λοιπόν, διαλέγω πάγος γραμμής αυτό εδώ. Διαλέγω χρώμα το μόβ. Έτσι. Πατάω το OK και έγινε. Από την ίδια καρτέλα μπορώ να βάλω σκιά αν θέλω. Έχω σκιά κάτω δεξιά, πάνω δεξιά, κάτω αριστερά, πάνω αριστερά. Πατάω κάτω δεξιά, αυξάνω την απόσταση, διαλέγω γκρι, πατάω το OK, δείτε πως έγινε και η σκιά. Αναιρώ τη σκιά και συνεχίζω με τις ιδιότητες. Σε περίπτωση που δεν εμφανίζεται η εργαλειοθήκη του πίνακα, μπορώ να αποκτήσω πρόσβαση στις ιδιότητες μέσω του πίνακα, ιδιότητες πίνακα. Εναλλακτικός τρόπος πρόσβασης στις ιδιότητες. Ροή κειμένου. Η άλλη καρτέλα. Εδώ μας ενδιαφέρει αυτό που λέει κατεύθυνση κειμένου. Τι καθορίζει με αυτό, κοιτάξτε. Ας υποθέσω ότι ο πίνακας μας έχει κείμενο. Τυχαίο κείμενο. Τον επιλέγω. Πίνακα. Ιδιότητες. Και πάω και επιλέγω δεξιά προς αριστερά. Κατακόρυξη κατεύθυνση κειμένου. Επιλέγω το όχι και δείτε πως εμφανίζεται το κείμενο. Το κείμενο έχει εμφανιστεί έτσι. Τα εργαλεία αυτά εδώ μου επιτρέπουν να αλλάξουμε τη σύγχυση εντός του πίνακα. Κοιτάξτε, αν επιλέξω το πρώτο, όλα δεξιά. Αν επιλέξω αυτό στο κέντρο, αν επιλέξω αυτό, όλα αριστερά. Αυτό είναι πλήρη σύγχυση. Συνεχίζω. Πίνακας, ιδιότητες πίνακα. Η κατακόρυφη σύγχυση που είδαμε πριν μπορεί να ρυθμιστεί μέσα αυτού του της επιλογής. Κατακόρυφη σύγχυση. Πάνω στο κέντρο, το βλέπουμε. Κάτω, το βλέπουμε. Συνεχίζουμε τις ιδιότητες. Στήλες. Μέσω των στυλών μπορώ να αλλάξω έτσι το πλάτο στο στυλό του πίνακά μου. Αν εδώ δεν είναι επιλεγμένο τίποτα, η οποιαδήποτε αλλαγή επηρεάζει τις γειτονικές στήλες. Αν αυξήσω το πλάτο της πρώτης στήλης, αυτή είναι 0,87, η άλλη είναι 0,73. Μεγαλώνω την πρώτη στήλη από 0,87 γίνεται 0,97 και μικραίνει η άλλη. Από 73 γίνεται 63. Το ίδιο θα γίνει και με αυτήν. Αν μεγαλώσω αυτή θα μικρύνει πλανήτη. Αυτά γίνονται ώστε το πλάτος του πίνακά μου να διατηρηθεί σταθερό. Αν δεν θέλω το πλάτος του πίνακα να διατηρείται σταθερό, τι κάνω? Διαλέγω προσαρμογή πλάτους πίνακα. Τώρα η οποιαδήποτε αλλαγή αλλάζει το πλάτος του πίνακά μου και δεν επηρεάζει τη γειτονική στήλη κατά αντίστροφο τρόπο. Μεγαλώνω λοιπόν την πρώτη στήλη και δείτε ότι δεν αλλάζει τίποτε άλλο. Δείτε πως αλλάζει και το πλάτος του πίνακα. Ομοιόμορφη αλλαγή στυλών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν αλλάξω την πρώτη στήλη κατά 10, κατά 0,10, κατά 0,10 θα αλλάξει και η δεύτερη, κατά 0,10 και η τρίτη, κατά 0,10 και η τέταρτη. Το βλέπουμε εδώ. Είναι 27, αυτή είναι 0,73, 92, 98, αλλάζει 83, 1,02, 1,08. Πατάω το OK, δείτε το. Εντάξει. Πίνακα, ιδιότητες πίνακα. Συνεχίζουμε. Με αυτήν εδώ την επιλογή από τη ροή κειμένου που είδαμε πριν, καθορίζω ποιες από τις γραμμές του πίνακά μου
θα χρησιμοποιηθούν για επικεφαλίδα. Τι σημαίνει αυτό να το δείξω? Επαναφέρω πρώτα την σύντηση κατεύθυνση κειμένου αριστερά από τα δεξιά. Ωραία. Λοιπόν, η πρώτη γραμμή του πίνακά μου είναι η επικεφαλίδα. Κοιτάξτε τι θα γίνει να προσθέσω γραμμές. Προσθέστε πώς προσθέτω γραμμές, εναλλακτικά, πίνακα, εισαγωγή, γραμμές. Μου λέει πόσες γραμμές θέλω να προσθέσω μετά από τη συγκεκριμένη γραμμή. Διαλέγω 10. 11. Πατάω το OK. Δείτε, ο πίνακας μου επεκτείνεται και στην επόμενη σελίδα. Η πρώτη γραμμή είχε οριστεί σε επικεφαλίδα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η πρώτη γραμμή του πίνακα μου στη νέα σελίδα θα αποτελεί πάλι επικεφαλίδα. Άρα θα εμφανίζεται ό,τι εμφανίζεται εδώ στην πρώτη γραμμή. Αυτά αναφορικά με τις ιδιότητες του πίνακα. Τι μπορούμε να εισάγουμε τώρα σε ένα πίνακα? Μπορούμε να εισάγουμε, όπως είπαμε, λέξεις, μπορούμε να εισάγουμε αριθμούς και μπορούμε να εισάγουμε και αριθμητικές παραστάσεις ή συναρτήσεις. Για παράδειγμα, εδώ έχω εισάγει ποιους αριθμούς 12, 13, 14. Θέλω να υπολογίσω το άθροισμά του με τέτοιο τρόπο ώστε όταν αλλάζω ένα από αυτούς τους αριθμούς ή και περισσότερους, το άθροισμα να βρίσκεται αυτόματα, το καινούριο. Πώς το κάνω? Θέλω το άθροισμα να εμφανίζεται εδώ. Αριστερό κλικ λοιπόν εκεί, πίνακα, τύπος, και εδώ πάω και επιλέγω άθροισμα και στη συνέχεια επιλέγω τα κελιά των οποίων τον περιεχόμενο θέλω να αφαιρέσω. Ο τύπος δημιουργήθηκε, πατάω το Enter και εδώ εμφανίστηκε το αποτέλεσμα. Αν αλλάξω το ένα από αυτά, το 13 το κάνω 18. Θα έχω το νέο αποτέλεσμα. Το βλέπουμε αλλάζει. Ποιες άλλες συναρτήσεις έχω διαθέσιμες? Κοιτάξτε. Πίνακας, τύπος. Με ενδιαφέρει να δω το μέσον όρο των τριών αυτών αριθμών. Στατιστικές συναρτήσεις μέση τιμή. Εμφανίστηκε εδώ το όνομα της συνάρτησης, πήρε και άφησε και δημιουργήθηκε ο τύπος. Πατάω το Enter, βλέπω το αποτέλεσμα. Θέλω να υπολογίσω την τετραγωνική ρίζα σε νέο κελί. Πίνακας, τύπος, τετραγωνική ρίζα. Βγαίνει εδώ το όνομα της συνάρτησης και διαλέγω το 12. Διότι θέλω να υπολογίσω τετραγωνική ρίζα του 12 και πατάω το Enter. Τι βρήκαμε? Θέλουμε να εσώσουμε το 12 στη 18η. Πώς το κάνουμε? Με τον ίδιο τρόπο. Πίνακας, τύπος, προσέξτε μόνο εδώ τι θα κάνω. Θα βάλω πρώτα το 12, μετά θα διαλέξω από εδώ ίσως σε δύναμη και μετά θα επιλέξω το 18 και τώρα πατάω το Enter και βρέθηκε το 12 στη 18η. Εντάξει, αν αλλάξω ένα από αυτά, αλλάζει αυτόματα και το αποτέλεσμα. Ό,τι έκανα από την εργαλειοθήκη των πινάκων μπορώ να το κάνω και από το μενού των επιλογών επιλέγοντας πίνακα. Πίνακας εισαγωγή, γραμμές πύλες, διαγραφή, γραμμές πύλες ή πίνακας, επιλογή, γραμμές πύλες, πίνακας ή κελιά, διέρεση κελιών. Ενδιαφέρον έχει αυτή η επιλογή που λέγεται προστασία κελιών. Πριν το χρησιμοποιήσω θα δώσω ένα όνομα στον πίνακά μου και θα δείτε γιατί. Εργαλεία, πίνακας, ιδιότητες πίνακα, τον έχω ονομάσει πρόγραμμα, πατάω το OK
πάω και επιλέγω αυτό το κελί. Δεν θέλω να αλλάξω το περιεχόμενο του κελιού. Τι κάνω? Πίνακα, προστασία κελιών. Το βλέπετε, δεν αλλάζει. Επιλέγω το κελί, πάω να πληκτρολογήσω κάτι, δεν μου επιτρέπει να το αλλάξω. Με ποιον τρόπο μπορώ να αναιρέσω την προστασία του κελιού? Πηγαίνω στην περιήγηση, βρίσκω το πίνακά μου, ο οποίος είναι το πρόγραμμα, δεξί κλικ, πίνακα, άρση προστασία. Και αμέσως μπορώ να γράψω. Επιπλέον, αν θέλω να μορφοποιήσω τον πίνακά μου, μπορώ, αφού τον επιλέξω, δεξί κλικ και από το μενού των επιλογών έχω πίνακα, κελί, συγχώνευση, διαίρεση, πάνω, κέντρο, κάτω, γραμμή, στήλη, να προσθέσω κτλ.